Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών, ο καταβάσης άδη, και τα σωδήν αγλίσας των περπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερα να παψώ. Εις του έθνους ημών αγώσι, υπερπίσεως και πατρίδος, εν σκηνές δικαίων τάξε. Αμήν. Εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσει και μετά δικαίων συναριθμίσει. Ημάς δε ελεήσε και σώσε ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτών η μνήμη. Σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εκφώνηση του Πανηγυρικού Λόγου της ημέρας από τον εκπαιδευτικό Δημοτικού Σχολείου Άστρους, κύριο Αραχοπίτη Μιχαήλ. ...του 1821, που αποτελεί το μεγαλύτερο ιστορικό γεγονός της νεότερης ιστορίας μας, αφού με αυτήν το έθνος μας κατόρθωσε να αποκτήσει κρατική υπόσταση. Μαζί με την εθνική μας επέτειο γιορτάζουμε και τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, που συμβολικά ταυτίστηκε με την επανάσταση του λαού, για να υποδηλώσει ότι το Ευαγγέλιο της σωτηρίας του ανθρώπου εξομοιώνεται με τη λύτρωση του έθνους από τη σκλαβιά. Στην πραγματικότητα όμως, η Επανάσταση είχε ξεκινήσει ένα μήνα νωρίτερα στο Ιάσιο της Μολδαβίας με τον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Στα 400 χρόνια σκλαβιάς που ακολούθησαν την άλωση της πόλης, οι Έλληνες πίστευαν ακράδαντα ότι είναι οι συνεχιστές όχι μόνο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, αλλά και αυτοί συμμετείχαν σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από όσο και οι ίδιοι αντιλαμβάνονταν τότε. Τι άραγε δείχνει το 21? Πάνω και πέρα απ' όλα δείχνει την αγάπη για μια ελεύθερη, ανεξάρτητη ζωή, δείχνει σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα. Να γιατί ο αγώνας του 21 παραμένει διαχρονικός και επίκαιρος. Η ελευθερία θέλει αρετή και τόλμη, θέλει θυσίες για να την αποκτήσουμε και προπαντός για να τη διατηρήσουμε. Ας εμπνευστούμε από τους ήρωες του 21 πραγματικά και όχι πρόσχερα. Ας τους έχουμε στο νου μας καθημερινά και όχι μια φορά το χρόνο. Και τότε μόνο θα είμαστε άξιοι της ελευθερίας που εκείνοι μας χάρισαν. Ας αφήσουμε την ώρα ετούτη να ατυχήσουν στα αυτιά μας τα λόγια του εθνικού μας δικαστή Γεώργιου Τερτσέτη. Ας έλθει πάλι η χάρις και η ευγένεια σε αυτόν τον τόπο και αν δεν δυνηθούμε να κατεβάσουμε τον ουρανό στην Ελλάδα, ας υψώσουμε τον Έλληνα στα ουράνια. Χρόνια πολλά, Ελλάδα! Τραγούδησες με καριοφύλλα την οργή σου, άναψες τα πέλαγα το πυροφάνι σου, χρονιά της ελευθερίας, χρονιά των Ελλήνων, η περηφάνεια που ανέβηκε στις βουνοκορφές. Το αίμα σου κύλησε στα ποτάμια,
Καραϊσκάκη, Αντρούτσο, Παπαφλέσσα. Αγκάλια στα Βαλκάνια, παιδί του Βελεστίνου. Καψάλι, τίναξες φωτιά. Κυγής, είδε το θάμα. 7 αιώνες πόλεμο κανάρι, με ένα βαβλό στο χέρι σου αναμένο. 200 της Ρούμελης και του Μοριά Δεσπότη. Ο Ιμπραήμης καμαρώνει τη στολή σας. Με γιαταγάνια υπογράψετε το συμβόλαιο του Θεού, Κολοκοτρώνη. Ελευθεριά ή θάνατος. Πιο πέρα δεν έχει και τη λεβεντιά στα σκέρι. Και πέσανε στην πόρτα κεραυνοί και αστροπελέκια, ολούθες στην Ευρώπη. Αρνιούνται οι βασιλιάδες και αρχόντι, μα Θεός βλογά τη Ρωμιοσύνη. Της λεύτερης πατρίδας πρώτε χρόνε, στα χνάρια σου μετρούμε τη ζωή μας. Ολόρθιμα στον κόσμο να σταθούμε. 5 Μαρτίου. Ελληνισμός, Ευαγγελισμός, Ελληνισμός. Με μιας ανοίγει ο ουρανός, τα σύννεφα μεριάζουν. Οι κόσμοι μείνανε βουβοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτη, ακούονται ψαλμοί και μελωδία. Πετάει ένα άστρο, σταματά εμπρός στη Μαρία. Χαίρε της λέει, αϊ Πάρθενε, ευλογημένη χαίρε. Ο Κύριος μου είναι μεσέ. Χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί. Μια ημέρα σαν εκείνη αστράφτει πάλι ο ουρανός. Στην έρμη της την κλίνει, λησμονημένη ολάρφανη, κλωμή και απελπισμένη, μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει αλυσωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραγα, σκοτάδι ολόγυρά της. Η καταφρόνια, η δυστυχιά, σέπουν τα κόκαλά της. Τρέμει με μια σε φυλακή και διάπλατη θηρίδα. Φέγγει και αφήνει και περνά ένα άστρο, μια ναχτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράξου, μη φοβού. Χαίρε Παρθένε, χαίρε. Ο Κύριος μου είναι μεσέ. Ελλάς, Ανάστα, χαίρε. Οι τείχοι ευθύς σοριάζονται. Η μαύρη πεθαμένη νιώθει τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει η σπάθα η φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει μνήμα χόρταγο. Ρωτά για τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκρίνεται. Βγαίνει, πετά στα όρη. Λιώνουν τα χιόνια, όθε διαβεί, όθε περάσει η κόρη. Ξυπνάτε, σεις που κοίτεστε. Ξυπνάτε, όσοι κοιμάστε. Το θάνατο, όσοι εγεύθυνται. Τώρα, ζωή χορτάστε. Οι χρόνοι φεύγουν, πετούν και πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένο εκεί ψηλά να λάμπει στον εθέρα μ' όλα τα κάλλη του ουρανού. Στολίζεται όλη η φύση με χίλια μύρια λούλουδα για να τη χαιρετήσει. Γιορτάστε την, γιορτάστε την. Καθείς ας μεταλάβει από τη χάρη του Θεού. Και εσείς, και εσείς οι σκλάβοι, όσοι τη δάφνη στην καρδιά να φέρετε φοβάστε, αφορεσμένοι να είστε. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Λαλή πουλή, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια η πείνα εμαύρισε, στα μάτια η μάνα μνέει. Στέκει ο σουλιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έρμο του φέκει σκοτεινό, τι σε έχω εγώ στο χέρι, ο πούσι μου γίνες βαρύ, κι ο αγαρινός το ξέρει. Ο Απρίλης με τον έρωτα, χορεύουν και γελούνε. Κι όσα άνθια βγαίνουν και καρποί, τόσα άρματα σε κλούνε. Και μέσα στη θάλασσα βαθιά, ξαναπετιέται πάλι. Κι ολόλευκο εσύσμιξε, με του ουρανού τα κάλλη. Και μέσα σελήνη στα νερά, όπου έφτασε με ασπούδα, έπαιξε με τον ίσκιο της γαλάζια πεταλούδα. Που ευώδιασε τον ύπνο της μέσα στον άγριο κρίνο. Το σκουλικάκι βρίσκεται, σώρο γλυκιά και εκείνο. Μάγεμα η φύση και όνειρο, συνομορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόχρηση και το ξερό χορτάρι. Με χίλιες βρύσες χύνεται, με χίλιες γλώσσες κραίνει. Όποιος πεθάνει σήμερα, χίλιες φορές πεθαίνει.
αλένιες βρύσες, χαράματα με τις ρωσιές, νύχτες με το φεγγάρι. Κι εσείς μαύρα κλεφτόπουλα που στην Τουρκία τρομάξτε. Αρρώστια δεν με πλάκωσε και πιένω να πεθάνω. Κι αν πάρει βόλη το κορμί, πάλι η ψυχή απομένει. Μαύρο πουλάκι θα γεννώ, μαύρο χελιδονάκι. Να έρθω το γλυκοχάραμα, να ειδώ που πολεμάτε. Και σαν σχολάσει ο πόλεμος και βγει το χνό φεγγάρι, πάλι θα έρθω να σταθώ σε ένα κυπαρισάκι. Τα λίγα τα κλεφτόπουλα που βρω, στη γη να κλάψω. Μέσα στις νύχτες στην ερημιά, στον ύπνο που κοιμούνται, να ακούσουν οι μανάδες τους, να τα μυρολογήσουν. Για ιδέες η θύρα του Πασά και πάψε το τραγούδι. Έχετε γεια, ψηλά βουνά, τρεχούμενα ποτάμια. Αδέλφια, να με θάψετε σε μια ψηλή ραχούλα. Να ακούω τα ειδόνια που έρχονται και φέρνουν τον Απρίλη. Παϊκάς Αυλάς, εκ μέρους του φιλογενούς αρχιστρατήγου των Σπαρτιατικών στρατευμάτων Πέτρου Μαυρομιχάλη και της Μεσσηνιακής Συγκλήτου. Ο ανυπόφορος ζυγός της Οθωμανικής τυραννίας εις το διάστημα ενός και επέκεινα αιώνος κατήντησεν εις μία ακμήν, ώστε να μην μείνει άλλο εις τους δυστυχείς Πελοποννησίους Έλληνας η μη μόνον πνοή, και αυτή διαναωθεί κυρίως τους εγκαρδίους αναστεναγμούς των. Εις τι αυτήν όντες αθλίαν κατάσταση, στερημένη από όλα τα δικαιά μας, με μίαν γνώμην ομοφόνος επεφασίσαμεν να λάβομεν τα άρματα και να ορμήσομεν κατά των τυράννων. Πάσα προς αλλήλους, φατρία και διχόνοια, καρπή της τυραννίας, απερίφθησαν εις των βυθών της λύθης και άπαντες πνέωμεν πνοήν ελευθερίας. Εχείρες μας, όπου είσαι δεδεμένα μέχρι του νυν από τα σιδηρά σαλίσους της βαρβαρικής τυραννίας, ελήθησαν και έλευον τα όπλα κατά των τυράννων. Οι πόδες μας, οι περιπατούντες ενικτή και ημέρα εις τας αγκαρεύσεις της ασπλαχνίας, τρέχουν εις απόκτησιν των δικαιωμάτων μας. Η κεφαλή μας, η κλίνωσα τον αυχένα υπό των σκληρών ζυγών, τον επετείναξεν και άλλο δεν φρονεί. Η μη την ελευθερίαν. Η γλώσσα μας, η αδυνατούσα εις το να προφέρει λόγων εκτός των ανοφαλών παρακλήσεων προς εξηλαίωσιν των τυράννων, τώρα μεγαλοφόνος φωνάζει και κάμνει να τυχεί το γλυκύτατον όνομα της ελευθερίας. Εν ενή λόγο απεφασίσαμεν, ή να ελευθερωθόμεν ή να αποθάνομεν. Διό και παρακαλούμεν την συνδρομή όλων των εξευγενισμένων ευρωπαϊκών εθνών, ώστε να δυνηθόμεν να φτάσομεν εις των ιερών και δίκαιων σκοπών μας και να λάβομεν τα δίκαιά μας και να αναστήσομεν το τεταλαιπωρημένον ελληνικών γένος μας. Δικαίω το λόγο η μήτρη μας Ελλάς, εκ της οποίας κι εσείς εφωτίστητε. Απαιτεί όσον τάχιστα την φιλάνθρωπον συνδρομή σας, δια την οποίαν και εμείς θέλουμεν δείξει εν καιρό πραγματικώς την ευγνωμοσύνη μας. Εν το σπαρτιατικό στρατοπέδο της Καλαμάτας, τη 25η Μαρτίου 1821. Πέτρος Μαυρομιχάλης, ηγεμόν και αρχιστράτηγος και η Μεσσηνιακή Γερουσία, η Εν Καλαμάτη. Μαρτίου 1821. Ακρίτα στις Ευρώπης στους πυλώνες, η μοίρα σε έχει τάξει, μάνα Ελλάδα, τη λευτεριά να διαφεντέει στους αιώνες. Χαρά σου, όταν φιδίες με λαμπεράδα, στη γη σου πελεκούνε παρθενώνες και σχήλοι ανάουν θεία νέες περιλαμπάδα. Μα ο πόνος σου βαθύς, όταν βαραίνει, τυράννουν μαύρη σκιά, τάγιο σου χώμα και της ελπίδας στους ανθούς αργομαραίνει. Κακό όμοιο εκρατεί κάποτε και ακόμα πιο ασήκωτο, την όψη σου θλιμμένη. Κι ήταν πικρόχολο που σώπαινε το στόμα. Μια αυγή όμως, της φυλής στην αμαρτία, το πλήρωμα του χρόνου είχε ξεπλύνει, το βλέμμα ρίχνοντάς την που έσβηνε νεστία. Την άχτης, κι ήταν μάρτης, οι άσπροι κρίνοι ευόδιαζαν. Την άχτης την αιτία για να μετρήσει του κακού, που φρένα λύνει. Και ως στάθηκε ψηλά, στο μετερίζει, με ορμή, που ξεπερνούσε και του ανέμου, το κοφτερό έστειλε σπαθί σου, που σπιθίζει. Και φώναξε στρανά, καιρός πολέμου, με ανθούς του ονείρου η γη ξαναγεμίζει. Ανάστα τώρα, με την άνοιξη, λαέ μου.